Θέλουμε, δεν θέλουμε, οι γροθιές μας οφείλουν να είναι πυγμαχικές. Η μάνα των γροθιών σε όλες τις πολεμικές τέχνες είναι η πυγμαχία. Και όποιος δεν το παραδέχεται είναι μοχεξικός. Και για μένα προσωπικά την εμπειρία μου τόσα χρόνια, 2-3 οικογένειες στο Γουντζάν έχουν καταστρέψει το Γουντζάν ή Γουντζούν. Και είναι και ο λόγος που μας κοροϊδεύουν και δεν μας ασπάζονται οι στράικες και οι καλοί μαχητές. Μα άμα σε βλέπει να μπαίνεις έτσι, σου λέω τραβήσω μια σκαπίλα, ένα χούκρα, ένα κρός, ξαπλώσει κάτω. Ξαναλέω, οι γροθιές μας, τουλάχιστον στη δική μου τη σχολή, είναι πυγμαχικές, όλες. Και απλά φυσικά, επειδή η βάση μας είναι το Γουντζάν, παίρνουμε και διάφορα άλλα εργαλεία από το Γουντζάν, όπως είναι τα Φίγκετζάν, η Πιουσάο, είναι τα Φούγχαο, η Φάτσαο και ούτω καθεξής. Χαμηλά λαχτίσματα, αγωνιές. Οι γροθιές όμως είναι πυγμαχικές, τέλος. Είναι η μάνα όλων. Εντάξει.